Εργασίες. Πάνω από 10 ώρες κράτησε πάνω από αυτή η διαπραγμάτευση. Πάνω από 10 ώρες οι διεργασίες διακόπηκαν αρκετές φορές. Το μεγάλο αγκάθι είναι η βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν υποχωρεί και λέει ότι το ελληνικό χρέος πρέπει να είναι στο 120% του ΑΕΠ έως το 2020. Όμως, οι Υπουργοί Οικονομικών είχαν μέσα στις συνομιλίες την έκθεση της Τρόικας ή τη βιωσιμότητα του χρέους, που λέει ότι αυτός ο στόχος δεν είναι εφικτός εάν δεν γίνει νέο κούρεμα του ελληνικού χρέους, είτε από τον δημόσιο, είτε από τον ιδιωτικό και πάλι τομέα, ή αν δεν δοθούν περισσότερα χρήματα. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν θέλουν να συζητούν καν πολλοί Ευρωπαίοι, κυρίως η Γερμανία αλλά και άλλες χώρες όπως η Αυστρία και η Φιλανδία. Από την άλλη, έλεγε ότι η έκθεση αυτή, ότι το ελληνικό χρέος μπορεί να είναι βιώσιμο το 2022 αν ληφθεί σειρά μέτρων, όμως σε αυτό Παντελή, δεν υποχωρεί. Ακούμε δηλώσεις από τον Γερμανό Υπουργό Οικονομικών. Wir haben einen verbesserten Kontrollmechanismus. Έχουμε τώρα έναν βελτιωμένο μηχανισμό ελέγχου, έτσι ώστε και στο μέλλον να είναι σαφές ότι θα υλοποιούνται οι μεταρρυθμίσεις και ότι θα δίνεται προσοχή και ότι θα δίνονται και αναφορές. Έχουμε τώρα στο τραπέζι μια σειρά από εναλλακτικές λύσεις και από αυτών συζητήσαμε πολύ εντατικά. Ωστόσο, επειδή είναι τόσο σύνθετα τα ζητήματα, δεν φτάσαμε σε μια λύση και γι' αυτό θα έχουμε τη Δευτέρα μια νέα συνάντηση. Οι αρχηγοί των κυβερνήσεων είναι αυτοί οι οποίοι θα λάβουν την απόφαση. Σήμερα δεν ολοκληρώσαμε το έργο μας, οπότε υποθέτω ότι οι αρχηγοί των κρατών και κυβερνήσεων θα ασχοληθούν με αυτό το ζήτημα. Ευχαριστούμε και σας εύχομαι ένα απορρέω ο υπουργός, ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών. Έχουμε όμως την τηλεφωνική μας γραμμή, τον ανταποκριτή μας στις Βρυξέλλες, Βαγγέλη Δεμήρη. Τι ακριβώς μεσολάβησε σε αυτή τη δύσκολη νύχτα, Βαγγέλη, και πού και έχουμε καταλήξει? Έχουμε το απόλυτο αδιέξοδο, Βάσο, καθώς μετά από 13 ώρες συνεδρίασης δεν κατάφεραν να γεφυρώσουν το χάσμα οι δύο πλευρές του Ατλαντικού σε σχέση κυρίως με τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους. Θα πρέπει να σου πω ότι αποχωρώντας από τις συνεδρίες, ο κύριος Γιούνκερ, ο επικεφαλής Ευρωζώνης, δήλωσε απογοητευμένος για αυτό το σημερινό αδιέξοδο. Ως εκ τούτου, λοιπόν, η συνεδρίαση θα επαναληφθεί την ερχόμενη Δευτέρα, 26 Νοεμβρίου, με στόχο βεβαίως να υπάρξει την ίστατη αυτή στιγμή, την ίστατη με την τελευταία αυτή ευκαιρία, να υπάρξει μια τελική συμφωνία σε σχέση με τη βιωσιμότητα του χρέους και βεβαίως την κάλυψη του χρηματοδοτικού κενού. Από εκεί πέρα, θα πρέπει να σου πω ότι στο τελικό ανακοινωθέν που εξεδόθη πριν από λίγα λεπτά, χαιρετίζονται και υπάρχει μεγάλη ικανοποίηση για τις προσπάθειες που έχει καταβάλει η ελληνική πλευρά. Αλλά βεβαίως υπάρχει αυτός ο τόνος της απογοήτευσης σε σχέση με την αδυναμία να επιτευχθεί συμφωνία. Έτσι λοιπόν, πλέον όλες οι προσπάθειες θα συνεχιστούν τις επόμενες ημέρες σε τεχνικό επίπεδο, ώστε τη Δευτέρα να υπάρξει σε πολιτικό επίπεδο, σε επίπεδο Υπουργών Οικονομικών του Ευρώ, την ίστατη αυτή προσπάθεια και ευκαιρία να υπάρξει μια συμφωνία. Στο ίδιο κείμενο που εκδόθηκε πριν από λίγο, και εδώ έχει ενδιαφέρον να σου πω ότι τόσο ο κύριος Γιούνκερ όσο και ο κύριος Ρέν και η κυρία Λαγκάρντ δεν θέλησαν να δώσουν συνέντευξη τύπου, προφανώς για να μην βγει αυτό το αρνητικό μήνυμα προς τα έξω σε σχέση με την αδυναμία να υπάρξει συμφωνία. Σε αυτό το κείμενο των 4 παραγράφων, ουσιαστικά, όπως είπαμε, χαιρετίζονται οι προσπάθειες της ελληνικής κυβέρνησης. Χαιρετίζεται επίσης το γεγονός ότι υπάρχει κάποια πρόοδο σε σχέση με τα ζητήματα που αφορούν την βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους, αλλά από την άλλη πλευρά αναγνωρίζεται ότι δεν μπορέσαμε να φτάσουμε απόψε σε συμφωνία και για τον λόγο αυτό κρίνεται αναγκαίο. Υπήρξε λοιπόν μια σύγκρουση κορυφής, θα λέγαμε, Γερμανίας και Eurogroup και Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με το κούρεμα για το οποίο επέμεινε μέχρι τέλος η κυρία Λαγκάρντ. Δεν τα βρήκαν εκεί δηλαδή? Ακριβώς. Βεβαίως έχει σημασία ότι δεν έχουν γίνει δηλώσεις. Οπότε για την πηγή, για την ουσία της διαφωνίας σε σχέση με την βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους, θα πρέπει να περιμένουμε κάποιες διευκρινήσεις από τις δύο πλευρές. Πάντως είναι σαφές ότι σε γενικές γραμμές και οι δύο πλευρές του Ατλαντικού βλέπουμε ότι παρέμειναν σταθερές στις θέσεις τους και δεν μπόρεσε να γεφυρωθεί αυτό το χάσμα, να βρεθεί αυτή η σύμβαστική λύση. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη δόση των 44 δισεκατομμυρίων, Βαγγέλη, η εκταμείευσή της συναρτάται απόλυτα με τη λύση σε ό,τι αφορά τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους, ή είναι κάτι ανεξάρτητο? Όχι, δεν είναι καθόλου κάτι ανεξάρτητο, όλα συνιστούν ένα πακέτο σε σχέση με αυτή την υπόθεση, και η δόση και η κάλυψη του χρηματοδοτικού κενού, αλλά βεβαίως και η βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους.
Αυτό αναδεικνύεται από τη σημερινή αδυναμία να υπάρξει απόφαση και προφανώς όλα αυτά θα προσπαθήσουν να τα λύσουν οι δικαστές Υπουργοί Οικονομικών του Ευρώ σε αυτή τη συνεδρίαση που θα έχουμε τη Δευτέρα. Άρα σήμερα δεν έχουμε κάποια συγκεκριμένη απόφαση σε σχέση με την καταβολή της δόσης, ούτε σε σχέση με το χρονοδιάγραμμα το οποίο ελπίζουμε ότι μπορεί να καταλήξουν απόψε οι Υπουργοί Οικονομικών του Ευρώ. Και όλα αυτά τα ζητήματα λοιπόν παραπέμπονται σε αυτή τη νέα συνεδρίαση που θα έχουμε την ερχόμενη Δευτέρα, αμέσως μετά τη Σύνοδο Κορυφής που θα έχουμε Πέμπτη Παρασκευή και ενδεχομένως και Σάββατο εδώ στις Βρυξέλλες. Πάντως δεν διαφαινόταν κάτι τέτοιο από την έναρξη της συνεδρίασης, Βαγγέλη, δεδομένου ότι και ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Σόιμπλε, είχε δηλώσει σχετικά αισιόδοξος. Τι έγινε και ανατράπηκαν όλα αυτά την τελευταία στιγμή? Πράγματι, υπήρχε αυτή η αρχική αισιοδοξία ότι θα μπορέσουν να φτάσουν σε συμφωνία. Ωστόσο, είδαμε ότι τα ζητήματα αυτά, κυρίως τα τεχνικά αλλά και εξόχως πολιτικά ζητήματα, ήταν ιδιαίτερα ακαθόδη. Δεν μπόρεσαν να γεφυρώσουν τις διαφορές τους Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και Ευρωζώνη. Και για τον λόγο αυτό θα πρέπει να συνεχίσουν τις προσπάθειες, κυρίως ό,τι αφορά αυτά τα μεγάλα ζητήματα, τα οποία δεν μπορούν να επιλύσουν από ό,τι φαίνεται με κανέναν τρόπο, παρά τις μεγάλες προσπάθειες και παρά την μαραθώνια αυτή συνεδρίαση των 13 ωρών. Βαγγέλη, να σε ευχαριστήσουμε. Αν έχεις κάτι νεότερο, παρεμβαίνεις και μας ενημερώνεις. Να πάμε πάλι στον Παντελή Γκόνο. Ποιες είναι οι δικές σου πληροφορίες, Παντελή, για το τι μεσολάβησε και φτάσαμε εδώ? Η δισογραφικά πρακτορία λένε ότι διεκόπη πολλές φορές η συνεδρίαση κατά τη διάρκεια της νύχτας και άλλες τόσες μεσολαβητικές προσπάθειες έγιναν με διμερείς και τριμερείς συμφωνίες κρατών. Να δούμε όμως δηλώσεις του Ζαν Κλοντ Γιούνκερ, του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Πρέπει να ομολογήσω ότι τα τεχνικά ζητήματα είναι πάρα πολύ περίπλοκα. Πρέπει να γίνουν πολύ συγκεκριμένοι υπολογισμοί τις επόμενες μέρες. Δεν κατέστη δυνατό οι υπολογισμοί αυτοί να υπάρξουν σήμερα. Ποιοι ακριβώς υπολογισμοί? Εξετάζουμε διάφορες εναλλακτικές και οδούς. Είμαστε κοντά σε ένα αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε κάποιο τεράστιο εμπόδιο, αλλά καθότι οι υπουργοί λογοδοτούν προς τις κυβερνήσεις τους, θα πρέπει να έχουν συγκεκριμένα αριθμητικά στοιχεία και αυτά είναι που θα πρέπει να εξεταστούν πολύ προσεκτικά. Αυτό θα γίνει τις επόμενες ημέρες. Σήμερα μίλησα με τον πρόεδρο Βαν Ρόμπεϊ, δεν έχει κάποια διαφορετική γνώμη. Δεν έχει νόημα άλλωστε να πούμε κάτι παραπάνω. Υπάρχουν διαφωνίες ακόμα με το Δουνουτού. Δεν υπάρχει διαφωνία. Μπορείτε να μας πείτε τι θα γίνει με τα 31,5 δισεκατομμύρια, τη δόση που χρειάζεται τόσο επιγόντως? Με ενδιαφέρει πάρα πολύ η Ελλάδα να λάβει την επόμενη δόση και υποθέτω ότι αυτό θα συμβεί. Απλώς θα πρέπει να γίνουν να εξεταστούν κάποια τεχνικά ζητήματα. Είναι κατανοητό ότι η Ελλάδα έχει λάβει όλα τα μέτρα και τα έχει υλοποιήσει όσα προσδοκούσαμε. Αυτό πραγματικά το έκανε η Ελλάδα και πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Πρέπει να το καταγράψουμε. Πότε θα λάβει την επόμενη δόση η Ελλάδα? Δεν το γνωρίζω πότε θα γίνει αυτό. Θα υπάρξει μία δήλωση στον τύπο γραπτή, η οποία και θα κυκλοφορήσει. Είμαστε εντυπωσιασμένοι με όσα έχει κάνει η Ελλάδα τις τελευταίες εβδομάδες, αλλά και τις τελευταίες ημέρες. Η Ελλάδα υλοποίησε όλες τις προαπαιτούμενες δράσεις. Ακούσαμε δηλώσεις του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, του κύριου Γιούνκερ, ο οποίος διαβεβαίωσε, Παντελή, ότι η Ελλάδα θα λάβει την δόση, θα γίνει η εκταμείευση της δόσης, αφού διευθετηθούν, όπως είπε, κάποια τεχνικά ζητήματα. Η Ελλάδα έκανε αυτό που τη ζητήσαμε. Είναι συνεπής προς όλες τις υποχρεώσεις της προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά δεν γνωρίζω πότε θα λάβει την επόμενη δόση. Ναι, ο Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ επανέλαβε αυτή την εμπιστοσύνη του και την ικανοποίησή του για τις προσπάθειες που έχει κάνει η Ελλάδα. Επομένως, λέει τώρα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρωζώνη
όλοι πρέπει να δείξουν, να κάνουν και αυτοί αυτά που τους αναλογούν. Φάνηκε πολύ έντονα στο πρόσωπό του η απογοήτευσή του και η κούρασή του μετά από τόσες. Μετά από αυτή τη νύχτα. Δεν θέλησε να δώσει περισσότερες λεπτομέρειες. Είπε μόνο για κάποια τεχνικά ζητήματα τα οποία είναι πολύ πολύπλοκα και πρέπει να λυθούν. Νομίζω ότι είχε πολύ μεγάλη σημασία. Ο στόχος που έχουν το να μειωθεί στο 120% του ΑΕΠ το ελληνικό χρέος το 2020. Κάνουν κάποιους υπολογισμούς, φαίνεται. Ναι, νομίζω ότι το πρόβλημα είναι μεγάλο, γιατί έχει σημασία η δήλωση που έκανε ο Βόφκανγκ Σόιμπλε, που ακούσαμε λίγο πριν, ότι το θέμα να λαμβάνουν οι ηγέτες. Μάλλον το πρόβλημα ίσως φαίνεται ότι είναι τόσο μεγάλο ώστε να μην μπορεί να λυθεί αυτή τη στιγμή σε επίπεδο υπουργών οικονομικών. Και όπως είπε ο Βόλφγκανγκ Σόιμπλε, οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης θα πρέπει να βρουν τη λύση. Επομένως, υπάρχει σύνοδος κορυφής. Μπορεί να πάμε την σε Πέμπτη κορυφής. Το απόγευμα. Υπάρχει έτσι κι αλλιώς η σύνοδος κορυφής την Πέμπτη το απόγευμα, η οποία είναι για την κατάρτιση του προϋπολογισμού της επόμενης επταετίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου εκεί πέρα υπάρχουν άλλα πολύ μεγάλα ζητήματα. Δεν ξέρουμε, και πιθανότατα θα συζητηθεί και το θέμα της Ελλάδας εκεί. Να στραφούμε προς μια πολιτική λύση, να σκεφτόμαστε μια πολιτική λύση και όχι αμιγώς οικονομική, Παντελή. Έτσι ακριβώς. Λένε ότι θέλουν να δείξουν ότι θέλουμε να κρατήσουμε την Ελλάδα στο ευρώ. Το είπαν και ο Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ και όλοι οι Ρεν το απόγευμα. Μένει να δούμε τώρα πώς θα ξεπεραστούν όλα Πάντως αυτά τα προβλήματα δύο, στα οποία έχουν σκαλώσει. Όπως ακούσαμε πριν από λίγο, και ο κύριος Σόιμπλε και ο κύριος Γιούνκερ μίλησαν για εναλλακτικές λύσεις που συζητούνται αυτή τη στιγμή.